Έλα κύριε, μάλιστα. Τρεις ελιές και μια ντομάτα, αγαπώ μια μαυρομάτα. Τρεις ελιές και μια ντομάτα, αγαπώ μια μαυρομάτα. Αγαπώ μια μαυρομάτα, πουν τα κάλλη τη σαφράτα, πουν τα κάλλη τη σαφράτα. Αγαπώ μια μαυρομάτα. Τρεις ελιές μέσα στο πιάτο, έκαμε με άνω κάτω. Τρεις ελιές μέσα στο πιάτο, έκαμε με άνω κάτω. Έκαμε με άνω κάτω, τσιν το δίντι στο κλεφτάτον, τσιν το δίντι στο κλεφτάτον. Έκαμε με άνω κάτω. Τρεις ελιές και ένα πιπέρι, αγαπώ την και το ξέρει. Τρεις ελιές και ένα πιπέρι, αγαπώ την και το ξέρει. Αγαπώ την και το ξέρει, πως να γίνουμε τέριν, πως να γίνουμε τέριν. Αγαπώ την και το ξέρει. Τρεις ελιές η μια μη άλλη, ας καρτίνα με ποφκάλι. Τρεις ελιές η μια μη άλλη, ας καρτίνα με ποφκάλι. Ας καρτίνα με ποφκάλι και στο χώμα να με βάλει, και στο χώμα να με βάλει. Ας καρτίνα με ποφκάλι. Τρεις ελιές μακολυμπάτες, εκαήλυσεν τα χάτες. Τρεις ελιές μακολυμπάτες, εκαήλυσεν τα χάτες. Εκαήλυσεν τα χάτες και θα βλέπω ποιον τες στράτες, και θα βλέπω ποιον τες στράτες. Εκαήλυσεν τα χάτες και θα βλέπω ποιον τες στράτες. Εκαήλυσεν τα χάτες. Από το γέρον κακουλήν το γείτον τον καλό μου, μια ιστορία άκουσα που μείνε στο μυαλό μου. Ένας λεβέντης είπε μου, κάπου στην Ασία παντρεύτηκε μα δεν είχε καμιά περιουσία. Και στην απερπισία του την μοίραν του την μαύρη, ο νέος ξενιτεύτηκε την τύχη του για να βρει. Έπιε χώρες μακρινές, δουλειά για να γυρεύσει, μα τότες πως τα δεν είχε γράμματα για να πέψει. 20 χρόνια δούλευκεν μακρά σε ξένους τόπους και έκαμε λίρες κάμποσες με τους πολλούς του κόπους. 3 λίρες εθυσίασεν άλογο να αγοράσει και 5 όπλο για κοινή στον νόμο να κρεμάσει.
Κι αφού το αποφάσισε χωρίς καιρό να χάσει, έπιαντα και ξεκίνησε στον τόπο του να φτάσει. Μα στο στραφήν του έμελεν τα μάτια του να δούσιν, τον πάσοφον το γέρονταν πάκουε να λαλούσιν. Τα πλάσματα βουρούσασιν εις τη σειρά να μπούσιν, να πάσιν εις το γέρονταν να το συμβουλευτούσιν. Έμπιν και εκείνος στη σειρά χωρίς καιρό να χάσει, μια συμβουλή που να αξίζεν και τούτος πέρκει πιάσει. Και με το γέρον έκατσεν σε εκείνη τη ξένη χώρα και κουβεντιάζασιν μαζί και δυο καμπόσιν ώρα. Είπεν του γέρου προχωρά στο σπίτι του να φτάσει και την αγαπημένη του να την σφιχτά αγκαλιάσει. Ο γέρος εσηκώστηκεν, σούζει την κεφαλήν του και πολλοήθην κήπεν του τότε στη σύμβουλη του. Λάλη του άμα θυμωθείς να μεν καμνείς φοερά, να σφίξεις γε μου την καρδιά και λάμνε παραπέρα. Πάρε βαθιά να αναπνοήν ποφίσα στον αέρα και το θυμό σου φύλαξε τη δεύτερη ημέρα. Λάλη του τούν τη σύμβουλη που μένα μπουν να πιάεις, μες στο μυαλό σου φυλακτών να έχεις όπου πάεις. Αν θυμωθεί και το όπλο σου κάποια στιγμή το πιάσεις, να θυμηθείς τη σύμβουλη και να το κατεβάσεις. Κι αν πάρεις την απόφαση άνθρωπο να σκοτώσεις, να μείνεις στην επαύριο για να τον θανατώσεις. Έπιασεν τούν τη συμβουλή, πάνε καβάλι και βγει, πως χαιρετά το γέρονταν και που κοντά του φεύγει. Μέρες και νύχτες προχωρά, πολλά ταλαιπωράτε, ώσπου μια νύχταν έφτασεν έσω του ως πολλάτε. Μάταν αργά εσκέφτηκεν, τώρα πάρον να δώσει, κι είπεν θα φανερώνετουν άμα θα ξημερώσει. Στα σκοτεινά ξεπέζεψεν μέσα εις την αυλήν του και θα εφανερώνετουν αύριο στην καλήν του. Η νύχτα σαν εντύθηκεν τα μαύρα της τα καλή, να σου θωρ' έναν άνθρωπον να μπαίνει το προσαυλήν και διασχίζει την αυλήν που μια μέρα κάνος άλλη και η καλή του να τανεί και έσω να τον βάλει. Την ατιμή είναι φίλος της, σκέφτεται και θυμώνει και ευτής πιάνει το όπλο του με βόλια το γεμονεί. Θα πυροβόλαν και τους κοιό, μα όμως για καλόν του η συμβουλή του γέροντα ήρθεν στο μυαλόν του. Αφήκεν τη γενέκαν του την πόρτα να βαώσει και σκέφτην παίζει και τους κοιό άμα θα ξημερώσει. Ο ήλιος άμα έβγηκεν στον κόσμο για να φέξει, να σου ξυπνούν τα πλάσματα που έθελε να παίξει. Βγαίνει της πόρτας του σπιτιού και πάει προς τη βρύση για να ανοιχτεί ο άνθρωπος που θέλε να κουτσίσει. Και είδεν τον που έβαλεν νερόν πας στα μαλλιά του και παλαβώνει ξαφνικά π' ακούει την λαλιά του. Σαν μου καλά τη τσέντα μου που να με σομερκάσω, γιατί είναι οι ώρες κάμποσες μέχρι που να σκολάσω. Βάλε και κάτι άμανα μπουκόμα για να φάω κι ύστερα βάρ μου μια νευκή κι στη δουλειά να πάω. Και όπως έσημαδιαζεν πάνω στην κεφαλήν του, αμέσως σε παλάβωσεν και θόλωσεν το δίν του. Και σκέφτην πως ο γέροντας με εκείνη τη συμβουλή του ένα φυγέν το χέριν του να παίξει το παιδί του. Αγαπητοί ακροατές, συγγνώμη για το χρόνο,
μα πριν τελειώσω θα σας πω άλλο ένα στίχο μόνο. Ας σας τύχει κάποτε κι εσείς να θυμωθείτε τη συμβουλή του γέροντα να την ανθυμηθείτε. Ο κουνιάς μου έφερα τον κουνιά. Άρα, για να το ψωμί. Στη σύγχρονη του, λάλη του άμα θυμωθείς, να δεν καμενείς φορά, να σφίξει μια την καρδιά και να με παραπέρα. Και δεν το μετανιώνω, για μένα το πεις πως σε μια γυναίκα, σαν και σένα θέλω άλλες 10. Τώρα βγαίνω, πίνω και τα σπάω και καλά περνάω. Για μένα το